Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Πετρόπουλος και βρισκόμαστε, όπως βλέπετε, στην Ακαδημία Ζεϊμπέκικου Δημήτρης Πετρόπουλος και είμαι εδώ μαζί με δύο από τις μαθήτριές μου, την Ελισάβετ και την Ιωάννα. Θα σας κάνουμε ένα μικρό μάθημα Ζεϊμπέκικου, θα σας δείξουμε 3 φιγούρες, 3 εννιάρια και όσοι είχατε παρακολουθήσει το προηγούμενο βίντεο θα είναι αυτό που βλέπετε σήμερα η συνέχεια του προηγούμενου. Θα σας διδάξουμε 3 φιγούρες ξεκινώντας από την πρώτη, την οποία έχουμε ονομάσει δρεπάνι και είναι η εξής. Χτυπάμε το τακούνι από το δεξί μας πόδι δυνατά 2 φορές. 1, 2. Το πόδι μένει ψηλά. Φεύγουμε στο πλάι. Πατάμε το αριστερό μας πόδι πίσω και φεύγει το δεξί, κάνει ένα μικρό κυκλάκι και έρχεται πίσω από το αριστερό πόδι. Πάω στο πλάι, κλείνω. Πάω στο πλάι δεξιά, χτυπάω, πατάω αριστερά, στρίβω πάνω στο αριστερό μου πόδι και χωρίς να χαλάσω τον άξονά μου, επανέρχομαι στην αρχική μου θέση. Το ξαναδείχνουμε, το μετράμε. Είχαμε πει στο προηγούμενο μάθημα ότι το ζεϊμπέκικο το μετράμε στα 9, με το 1 και το 5 διπλά πατήματα, επαναλαμβάνω συντομία το ρυθμό, ότι είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Μετράμε λοιπόν αυτό που δείξαμε, το δρεπάνι και λέμε 1, πάω πλάι, 2, 3, 4, 5, κλείνω, 6, 7, χτυπάω, 8 και στρίβω 9. Άλλη μία και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πολύ ωραία. Μετά το δρεπάνι θα σας δείξουμε τα πλαϊνά σταυρωτά κυκλικά με άλμα. Δηλαδή, πάω πλάι, διαγώνια προς τα αριστερά και λέω 1, 2, 3, στο 4 θα πρέπει να έχω αλλάξει τελείως κατεύθυνση, να χτυπήσω και να πω 4 μαζί με το πάτημά μου, να χτυπήσω και το αριστερό μου πόδι και να επιστρέψω κυκλικά από εκεί που ήρθα. 5, 6, 7, 8, 9. Αυτό είναι το βασικό πλαϊνό κυκλικό σταυρωτό. Εμείς είπαμε θα σας το δείξουμε με άλμα, γιατί αυτό το βήμα το είχαμε δείξει στο προηγούμενο βίντεο, οπότε τώρα θα σας δείξουμε με άλμα. Και θα πούμε ακριβώς η διακίνηση 1, 2, 3, αλλάζω τελείως κατεύθυνση, 4 χτυπάω, πατάω και χτυπάω και από εδώ όπως είναι σηκώνω το αριστερό μου πόδι ψηλά, κάνω ένα άλμα και χτυπάω με το δεξί μου χέρι, το δεξί μου πόδι. 5 και συνεχίζω το κύκλο μου, 6, 7, 8 και κλείνω. Το ξαναδείχνουμε λοιπόν άλλη μία φορά και λέμε 1, 2, 3, 4. Από εδώ όπως είναι θα κάνω άλμα κατευθείαν. 5, 6, 7, 8, 9. Αυτό λοιπόν είναι το πλαϊνό σταυρωτό με άλμα. Και θα δείξουμε και άλλη μία φιγούρα η οποία λέγεται μπροστινό δρεπάνι. Και θα πούμε 1, θα χτυπήσουμε τα τακούνια μας και θα φύγουμε με πολύ μικρά βήματα μπροστά. 2, 3, θα χτυπήσω το γόνατό μου με το δεξί μου χέρι 4 και το δεξί μου χέρι θα πάει πίσω. Θα κάνω πίσω πάτημα με το δεξί πόδι και θα χτυπήσω το αριστερό με το δεξί μου χέρι. Και από εδώ θα κάνω άλμα, θα χτυπήσω, θα πατήσω και θα κλείσω. Το μετράω. 1, 2, 3, 4, 5, άλμα, 6, 7, 8, 9. Αυτές λοιπόν είναι 3 φιγούρες από το βηματολόγιο το δικό μας, εδώ πέρα της Ακαδημίας Ζεϊμπέκικου του Δημήτρη Πετρόπουλου. Τις ξαναδείχνουμε, πλαϊνό δρεπάνι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Θα δείξουμε τα πλαϊνά σταυρωτά κυκλικά με άλμα, 1, 2, 3,
4 και αμέσως άλμα 5, 6, 7, 8, 9 και μπροστινό τρεπάνι 1, 2, 3, 4, 5 και άλμα 6, 7, 8, 9. Αυτές λοιπόν είναι 3 φιγούρες τις οποίες αν δουλέψουμε και αν κάνουμε προπόνηση μπορούμε να χορέψουμε ζεϊμπέκικο, διότι έχουμε και 3 πολύ ωραία βηματάκια και είμαστε και μέσα στο ρυθμό, μετρώντας τα πολύ σωστά και όπως είδατε προηγουμένως την Ελισάβετ και την Ιωάννα έκαναν και τις 3 αυτές φιγούρες. Θα σας τα δείξουμε τώρα αυτά ένα-ένα με τη μουσική. Πλαϊνό τρεπάνι. Ωραία, και τώρα θα σας κάνουμε μαζί με την Ελισάβετ και την Ιωάννα μια πολύ μικρή επίδειξη ζεϊμπέκικου, όχι και τόσο σε επαγγελματικό επίπεδο, για να καταλάβετε πώς μπορεί μια μαθήτρια ή ένας μαθητής στην ηλικία της Ελισάβετ που είναι 13 ετών και στην ηλικία της Ιωάννας που είναι 14 ετών, πώς μπορεί να χορέψει ζεϊμπέκικο, για να δείτε ότι το ζεϊμπέκικο δεν έχει ηλικία. Αυτό λοιπόν ήταν άλλο ένα μικρό δείγμα από την Ακαδημία μας Ζεϊμπέκικου Δημήτρης Πετρόπουλος, από τους βοηθούς μου, την Ελισάβετ και την Ιωάννα. Σας ευχαριστούμε πολύ και πολύ σύντομα θα έχουμε και συνέχεια.